Γεννήθηκε στο Αμβούργο το 1971. Έχει κάνει σπουδές γεωγραφίας, κλασικής και ρωσικής φιλολογίας στο Μίνστερ από το 1991 έως το 1994. Επίσης, συμπλήρωσε τις σπουδές του στη γεωγραφία, τη συλλαβολογία, τη βυζαντινολογία και την ελληνική φιλολογία στο Μίνστερ, την Κολωνία και το Αμβούργο από το 1994 έως το 1999. Το 1999, με τη διατριβή του στην ανθρωπογεωγραφία, έχουμε την αναγόρευσή του σε διδάκτορα στο Μίνστερ. Το 2006 παρακολούθησε μαθήματα αλβανικής και σλοβακικής γλώσσας στη Βιέννη. Το 2007 αναγορεύτηκε καθηγητής στη Βιέννη με θέμα υφηγεσίας, γλώσσες και πολιτισμού των Βαλκανίων. Ο Τέντε Κάλ μιλάει πολύ καλά ελληνικά, βλάχικα, γερμανικά, αγγλικά και ρουμανικά. Επίσης γνωρίζει καλά ρωσικά, σερβοκροάτικα, βουλγαρικά, αλβανικά, καθώς και λίγα αραβικά, γαλλικά, ιταλικά και ισλανδικά. Έτσι, οι ασπέκτες της Αγγελινιάς, η βαλκανική και οι μελέτες του στηρίζονται κυρίως σε επιτόπιες έρευνες. Τη βλάχικη γλώσσα την έμαθε στη διάρκεια των επιτόπιων ερευνών και κυρίως κατά τη διαμονή του στο γλαφογόρ της Σπίδου, το Δίστρατο, Μπρεάζα. Ο Τέντε Κάλ εργάστηκε από το 1991 έως το 2001 ως δάσκαλος του νεοελληνικής γλώσσας σε φοιτητές του προγράμματος Εράσμους Σόκρατες στο Πανεπιστήμιο του Μίνστερ, 1991, ως ξεναγός για περιβαλλοντολογικά ταξίδια, ιδιαίτερα στην Ελλάδα, 1992, ως παρουσιαστής πολιτιστικών εκπομπών στη δυτικογερμανική ραδιοφωνία και τηλεόραση στην Κολωνία από το 1994, ως μεταφραστής και διερμηνέας από τα ελληνικά στα γερμανικά και αντίστροφα, ιδιαίτερα στα δικαστήρια και κλινικές, από το 1996, ως βοηθός φοιτητής σε διάφορα προγράμματα στο Ινστιτούτο Γεωγραφίας του Μίνστερ, 1998, ως εντεταλμένος καθηγητής του Ινστιτούτου Γεωγραφίας του Μίνστερ, ως επιστημονικός συνεργάτης και ερευνητής των άτομων των βαλκανικών γλώσσεων, ως ελεύθερος επιστημονικός συνεργάτης και ως διδάσκων επισκέπτης σε διάφορα πανεπιστήμια από το 1999 έως το 2002. Ο Τέντε Κάλ, Θεόδωρος Κάλ, υπήρξε από το 2002 διευθυντής επιστημονικών προγραμμάτων στο Ινστιτούτο Ερευνών Ανατολικής Ευρώπης στη Βιέννη. Από το 2007 είναι μόνιμος ερευνητής Βαλκανιολογίας στην Αυστριακή Ακαδημία Επιστημών της Βιέννης. Είναι καθηγητής ανθρωπογεωγραφίας και εργάζεται σήμερα στο Κέντρο Γλωσσολογίας και Αρχαιοποίησης Ήχου και Εικόνας στην Ακαδημία Επιστημών της Βιέννης. Οι δημοσιευμένες εργασίες του καλύπτουν ένα ευρύτατο φάσμα θεμάτων βαλκανικού ενδιαφέροντος, όπως η ανθρωπογεωγραφία, η γλωσσολογία, ο παραδοσιακός πολιτισμός, η εθνομουσικολογία και στηρίζονται μεθοδολογικά στην επιτόπια έρευνα και τη διαθεματικότητα. Ξεχωριστή θέση μεταξύ των μελετών του έχουν οι βλάχοι και συγκεκριμένη ταυτότητα και η γλώσσα του στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια. Ιδιαίτερο ελληνικό ενδιαφέροντος είναι βιβλία και άρθρα του για οικισμούς της Πίνδου, παραμύθια της Υπήρου, καθώς και άλλα ζητήματα προφορικού και μουσικού πολιτισμού της Υπέθρου. Μετέφρασε το δίδυμο κλασικό έργο για τους βλάχους του Γκουστάβ Φαϊγκάντ. Μετέφρασε επίσης τα βλάχικα μαζί με τη σύζυγό του Μαριλένα Βάρα, το κλασικό παραμύθι του Σαντ-Εξιπέρι, ο Μικρός Πρίγκιπας. Το έργο του «Πυρώτικα παραμύθια» με τον Ανδρέα Καρτζή, Θεσσαλονίκη, εκδόσεις University Studio Press το 2006, λογίζει ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας Κάρολος Παπούλιας. Παρακαλώ τον κύριο Τέντε Κάλ να προσέλθει στο βήμα. Αναμένω παραπάνω. Σεβασμιότατε, εκπρόσωποι της πόλης και την πρόεδρο του Συλλόγου Λάβων Περιάς, φίλες και φίλοι, μια πολύ καλησπέρα σας. Και για τους φίλους από τα Βαλκάνια να πούμε και ένα Μίρεν Μπρέμορ, ένα Ντόμπορ Βέτσερ και πρώτα απ' όλα μια μπούνε σε άλλα. Mi găsește mult că mi felicita oații și ea se ținie și care au mare.
kuriatare, παρουσίασης. Jeste kada nemam jama kasaka, аз съм забавлял по мини. Си πιστεψέσκω ότι έτριβε ο Ατσελιτσόνη, τελευταίο με τις ευασποράς κάσαντζα. Πιστεψέσκω καφέτς γίνει, că vas facă și una παρουσίαση, una zborare, κάμα λίβαρα, κάμα κάνουμε βόλτα τουριστικιάσκα του locurile de țării του Αυστρίας και Ουγγαρίας și poate mai puțin διστιάρε τη επιστήμη. Επειδή είμαι ο τελευταίος που θα μιλήσω, πιστεύω ότι έκανα καλά για να μην σας κουράσω περισσότερο, που διάλεξα έναν τρόπο παρουσίασης περισσότερο τουριστικό παρά επιστημονικό, γιατί είναι σαν να σας πάρω μαζί μου στα μέρη που μένω, γιατί είμαι 5-6 χρόνια τώρα στη Βιέννη, και εκεί ακριβώς που βρίσκονται τα μεγάλα τα καφενεία, οι εκκλησίες και οι δωρεές, ας πούμε, τα κτίρια, τα γνωστά που θα δείτε στις εικόνες και στις φωτογραφίες μας, είναι ακριβώς εκεί απέναντι από τα γραφεία της Ακαδημίας της Αυστρίας που πηγαίνω κάθε μέρα και χαίρομαι πολύ που έχω την τιμή να σας πάρω μαζί μου σε αυτό το ταξιδάκι. Λοιπόν, θα δείτε ότι έχουμε κάποια κανονική οδό εδώ μέσα στη Βιέννη, στην καρδιά της Βιέννης και μάλλον δεν φαίνεται τίποτα το βλάχικο, τίποτα το ιδιαίτερο και θα πείτε ποιο είναι το ενδιαφέρον αυτής της φωτογραφίας και θα το δείτε στην επόμενη όταν παρακολουθήσετε λίγο εκεί το κόκκινο ταμπελάκι που φαίνεται πάνω από στο πρώτο κτίριο του σπιτιού και θα δείτε ένα πολύ γνωστό όνομα που θα συναντήσουμε σε διάφορα μέρη της Βιέννης, το όνομα του Ντάρβαρ που έχει μία αυλή εδώ, ακριβώς στην καρδιά της πόλης, στο Kölnerhofgasse 6, μια πολύ όμορφη ξύλινη πύλη που οδηγεί σε μία στοά, θα έλεγα, το Darvarhof, Hof σημαίνει αυλή, την αυλή του Δημητρίου Δάρβαρη που γεννήθηκε το 1754 στην Κλεισούρα, τη Βλάχο Κλεισούρα και πέθανε το 1823 στη Βιέννη. Γνωστός ως συγγραφέας σχολικών βιβλίων κτλ. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Σε πάρα πολλούς δρόμους της Βιέννης θα συναντήσετε εκεί που δεν περιμένετε κάποιες γωνιές που για αυτούς που ξέρουν την ιστορία θα βρείτε πράγματι αξιόλογα πράγματα όπως είναι το Fleischmarkt, αυτή η μεγάλη οδός που σε παρένθεση στο τρίτο όροφο βρίσκεται το γραφείο μας, η Βαλκανιολογία της Ακαδημίας Επιστημών, αλλά κάτω αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς, εκεί στη γωνία που λέγεται ξενοδοχείο βρίσκεται ένα καφενείο, καφέ ρεστοράν Βιέν, το οποίο είναι πολύ γνωστό, αλλά μόνο αυτοί που ξέρουν θα καταλάβουν τι ιστορία έχει, γιατί είναι τόσο ενδιαφέρον για αυτούς που ενδιαφέρονται για τον ελλαδικό χώρο, για τα Βαλκάνια, για τους βλάχους. Και όποιος μπει μέσα σε αυτό το καφενείο θα καταλάβει, θα δει αυτή τη φωτογραφία, αυτό το σκίτσο του Γιώργου Σίνα, Mitbegründer und Mäzen, ιδρυτής του καφενείου, του εστιατορίου μας και με Κίνας, ευεργέτης της Βιέννης, σε ευρωπαϊκές διαστάσεις, με επιτυχία στο εμπόριο κτλ. Που γράφει γερμανικά από κάτω. Δηλαδή, εκεί που δεν γράφει τίποτα απ' έξω, που δεν φαίνεται πια, βρίσκουμε σε ένα καφενείο με ονομασία Βιέν την ιστορία του παλιού του καφενείου Σταμπούλ. Και όποιος θα δείξει λίγο στα αρχεία, όποιος θα κοιτάξει λίγο στα αρχεία της Βιέννης, θα καταλάβει ότι το καφέ Σταμπούλ που υπήρχε ήταν πράγματι το καφενείο, το στέκι των βλαχοφόνων και όχι μόνο των ορθοδόξων πραγματευτάδων από τα Βαλκάνια που σύχναζαν εδώ σε αυτό το καφενείο από διάφορα μέρη των Βαλκανίων και βρίσκομαι σε ένα άρθρο του Μαξ Δημήτρη Πάιφους κάποια στοιχεία για τις παρέες που βρισκόντουσαν εκεί και βρίσκομαι ονόματα σαν Κούρτη, Χρυσομένους, Ντέμελιτς, Μαργαρίτ, Δούμπα, Στέριος Δούμπας, Στέλιος Δούμπα, Μουφτή Δάρβαρη, Παλατίδης, Τζεχίνη, Κικαδία, Γαλάτης από τη Χίο, ο γνωστός αργότερα Καλαφάτης, πολύ γνωστός στη Βιέννη, Σκαραμάγκας και ακόμα ο Σέρβος Βουκκάρατζιτς που συχνάζει πράγματι σε αυτό το καφενείο, το διάσημο καφενείο. Όποιος πηγαίνει τώρα στη Βιέννη, βλέπει ακριβώς απέναντι από εκείνο το καφενείο την ελληνική εκκλησία, την εκκλησία την καινούρια όμως της Αγίας Τριάδας, που πράγματι γεμίζει, όχι μόνο το Πάσχα, αλλά πάρα πολλές φορές όταν πηγαίνουμε την Κυριακή, είναι τόσο γεμάτη που λες και η Βιέννη έχει μια πολύ ζωντανή ελληνική απικία, αλλά οι περισσότεροι, να πούμε την αλήθεια, είναι και τουρίστες.